Πια μικροπροβλήματα, τα κουβάλει ίσως εδώ. Έθεσε υποψηφιότητα, συμμετείχε, αλλά ως αυτό το σημείο ο πολύπειρος Ισπανός μέσος που έχει περάσει και για fair play. Όχι, σηκώθηκε. Αφού σηκώθηκε ο Γκόμες, συνεχίστηκε το παιχνίδι κανονικά χωρίς να διακοπεί. Κρατάει πιο πίσω, Αράμπ. Δεν υπάρχει δημιουργικότητα. Αράμπ έχει το χώρο του. Μπαλιά για τον Σιατραβάνη. Δεν υπάρχει τίποτα, λέει ο διαιτητής που παρακολουθούσε εκεί την μονομαχία του Σιατραβάνη με τον Τριανταφύλου. Διαμαρτύρονται από τον πάγκο της Λάρισσας για πέναλτι. Για να δούμε εδώ. Γίνεται μπαλιά από τον Αράμπ. Εδώ είναι Βρούτσινα. Κερδίζει πλάγιο. Γύρισε λοιπόν ψυχολογία. Εν τω μεταξύ υπάρχει ο Χασομέρης, έχει πέσει στο χορτάρι. Συνεχίζει το όμως και αυτός ευθύνει στον γκολ όταν έμεινε αμαρκάριστος ο Γκόμες για να κάνει το ψαλίδι. Παπαγεωργίου. Οι κόντρες ευνοούν τον Τριανταφύλλο, όχι τον Αράμπ, ο οποίος κέρδισε και το φάουλ. Τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας του πρώτου μέρους. Αράμπ. Καλή. Αράμπ για τον Τζιμπάμπα που βγήκε στην πλάτη και 1-1. Δεν υπάρχει offside, βγήκε στην πλάτη της άμυνας ο Τζιμπάμπα, σκοράρει στο 54ο λεπτό, ισοφαρίζει ο παίκτης από το Κονγκό, δημοτικό γήπεδο των Σερών, και ο σκόρερ. Βλέπετε πώς έγινε η προσπάθεια, φεύγει κανονικά, δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside. Ο Τζιμπάμπα λοιπόν με το κεφάλι νίκησε το Γουμάγια στην έξοδο, από τον Αράμπ λοιπόν η παλιά, και εδώ αδράνησαν τα δύο center back. Και από μία ακόμη κάμερα Αράμπ